Την ίδια ώρα, σε άλλο ξενοδοχείο της Καβάλας, πραγματοποιήθηκε και η εκδήλωση της παράταξης «Μαζί για την αλλαγή» με υποψήφιο περιφερειάρχη, τον κύριο Δαμιανό Καγγελίδη, όπου και εκείνος παρουσίασε τους ψηφίους περιφερειακούς του συμβούλους για την Καβάλα και τη Θάσο. Ο κύριος πατέρας Ιάσονας Αγρότης. Η κυρία Χριστοδούλου Στρατεία, δημοτική σχολή. Το παρόν επίσης στην εκδήλωση έδωσε και ο βουλευτής του Πασόκ Χινάλ, Μιχάλης Κατρίνης. Υποδεχτήκαμε σήμερα στην Καβάλα τον υποψήφιο Περιφερειάρχη Ανατολικής Μακεδονίας Τράκης, τον κ. Δαμιανό Καγγελίδη. Στη διάρκεια της εκδήλωσης παρουσίασε τις αρχές, τους στόχους και το πρόγραμμα του συνδυασμού «Μαζί για την αλλαγή», αλλά και τους υποψήφιους περιφερειακούς συμβούλους Περιφερειακής Ενότητας Καβάλας και Θάσου. Το Πασόκ προσέρχεται σε αυτή την πολιτική μάχη με όρους συνέπειας και μαχητικότητας. Το Πασόκ ήταν και παραμένει άρρηκτα συνυφασμένο με την αυτοδιοίκηση, την οποία στήριξε και της έδωσε πνοή. Ήταν αδιανόητο να απέχει από αυτή τη μάχη. Είμαστε περήφανοι που ένας τέλεχος πρώτης γραμμής, νέο, μορφωμένο, του οποίου παρουσία είναι κόσμημα για την παράταξη, δίνει για λογαριασμό μας αυτή τη μάχη. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ζούμε σε μια περιφέρεια υποβαθμισμένη, με το χαμηλότερο κατά κεφαλήν ΑΕΠ όλης της Ευρώπης, μια περιφέρεια που δεν κατάφερε να απορροφήσει τα πολλά κονδύλια που μπορούσε να απορροφήσει, μια περιφέρεια και ένας περιφερειάρχης, ο κύριος Μέτριος, που ήταν απόντες από τις βιβλικές πυρκαγιές που ζούσαμε τον προηγούμενο μήνα.